Όνομα και ερώτηση. Καλησπέρα σας και από μένα, κύριε Πρόεδρε. Ονομάζομαι Μιτσιάννα και επειδή γνωρίζω ότι έχετε ένα παιδί στην ηλικία μου, θα ήθελα να σας κάνω μια απλή και συγκεκριμένη ερώτηση. Λέγεται ότι με τα μνημόνια δεσμεύεται το μέλλον της γενιάς μας. Θα ήθελα λοιπόν, σαν πατέρας, να με κοιτάξετε στα μάτια και να μου εκμυστηρευτείτε δημοσίως τι έχετε υποθηκεύσει από το μέλλον μου. Και κάτι ακόμα, σαν να είμαι κόρη σας, για ποιο λόγο να ψηφίσω ΠΑΣΟΚ? Το δεύτερο θα το κρίνετε εσείς. Στο τέλος, αφού σταθμίσετε όλα τα δεδομένα, για να υπάρχει κυβέρνηση η οποία να μπορεί να τα βγάλει πέρα, με τη συνεργασία όλων των δυνάμεων που πιστεύουν στην ευρωπαϊκή προοπτική της χώρας. Δεν ζητάμε να ψηφίσω το ΠΑΣΟΚ για να κυβερνήσει μόνο του. Το ΠΑΣΟΚ τιμωρήθηκε. Το ΠΑΣΟΚ έχασε τα 4/5 της δύναμής του. Ξεκινάει πάλι εκ του μηδενός στην πραγματικότητα την ανασύσταση της παράταξης. Θα ήμασταν ευτυχείς εάν δεν σηκώναμε ξανά κυβερνητικά βάρη. Δεν επιδιώκουμε τη συμμετοχή στην κυβέρνηση. Έχουμε μια αίσθηση εθνικής ευθύνης. Προσπαθούμε να βοηθήσουμε και όλες μας οι επαφές, όλες μας οι προτάσεις, όλες μας οι εμπειρίες είναι στη διάθεση του τόπου προκειμένου να αξιοποιηθούν στη δεύτερη φάση της διαπραγμάτευσης. Αυτά για τα οποία αγωνιστήκαμε στην πρώτη, άλλα πετύχαμε, άλλα δεν πετύχαμε. Υπάρχει όμως μια ισχυρή αφετηρία τώρα. Θέλω να σας απαντήσω πραγματικά, σαν έχω απέναντί μου την Ελβίνα, την κόρη μου, αφού είστε συνομήλικες μου λέτε, και να σας πω το εξής. Το μεγάλο βάρος που κουβαλούσε η νέα γενιά ήταν αυτό το ασύλληπτο, το αδιανόητο χρέος. Το χρέος τι ήταν? Ένα αναγκαστικό δάνειο που είχαν κάνει προηγούμενες γενιές Ελλήνων, με τις κυβερνήσεις τους βεβαίως. Όχι οι ίδιοι Έλληνες, οι κυβερνήσεις, αλλά κάποιος ψήφιζε και ξαναψήφιζε τις κυβερνήσεις αυτές, εις βάρος των νέων ανθρώπων. Γιατί αυτά τα λεφτά είχαν χρησιμοποιηθεί για προγενέστερες γενιές και καταστάσεις και έπρεπε να αποπληρωθούν από νέες γενιές, σε νέες συνθήκες. Το ότι έχουμε βγάλει πάνω από το βάρ, πάνω από τους ώμους της δικής σας γενιάς και των νεότερων γενιών 110 δισεκατομμύρια βάρους, 50 μονάδες του ΕΕΠ, ότι έχουμε τη δυνατότητα να βγάλουμε και άλλα, όπως εξηγούσα προηγουμένως στον κύριο δίπλα σας, τον ομολογιούχο. Έχουμε δηλαδή δυναμική να μειώσουμε ακόμη περισσότερο το χρέος με την αναθεώρηση της Δανειακής Σύμβασης, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Το ότι εσείς οι νέοι άνθρωποι, εάν με το καλό μπείτε στην αγορά και είστε φορολογούμενοι από ένα σημείο και μετά, θα πληρώνετε 7,5 δισεκατομμύρια τόκους το χρόνο λιγότερα, 3,5 μονάδες του ΕΕΠ λιγότερα, είναι μεγάλη ανακούφιση. Γιατί αν θέλαμε 7,5 δις παραπάνω, μένοντας μέσα στο σύστημα και μέσα στις αγορές και μέσα στο ευρώ, τότε θα έπρεπε να έχουμε ή περισσότερους φόρους ή λιγότερες δαπάνες. Και επίσης αυτό που λέω είναι ότι τώρα, επειδή η μόνη λύση είναι επενδύσεις, κεφάλαιο κίνησης, δουλειές, τζίρο στην αγορά, εάν αξιοποιήσουμε τα λεφτά που υπάρχουν και μας περιμένουν από το δάνειο, έχουμε να πάρουμε άλλα 150 δισεκατομμύρια, αυτά εάν συνδεθούν με την πραγματική οικονομία, που άμεσα ή έμεσα συνδέονται με την πραγματική οικονομία, με τα μεγάλα έργα, με τη ρευστότητα, με όλα αυτά που είπα προηγουμένως, εσείς θα βρείτε δουλειές να δουλέψετε, να δημιουργήσετε σε μια Ελλάδα η οποία έχει τεράστιες δυνατότητες. Τεράστιες. Θέλει να βγει από το νερό στο οποίο είναι βυθισμένη, να αναπνεύσει, να πάρει επάνω, να απογειωθεί. Όνομα και ερώτηση. Λέγομαι Ηλία Στάφας, διατηρώ εργασίο ελευθέρων σπουδών εδώ και 10 χρόνια. Εγώ έχω μια ερώτηση η οποία είναι και καταγγελία και μια παράκληση στο τέλος. Στο ΕΣΠΑ υπάρχουν 14,5 δισεκατομμύρια. Από τα 14,5 δισεκατομμύρια, το 1,5 είναι για τη διαβίου μάθηση, η οποία τρέχει αυτή τη στιγμή. Στην Ευρώπη τρέχει με ρυθμούς 30-35%, στην Ελλάδα τρέχει με 2%. Ενώ είχαμε πολύ χρόνο να το σχεδιάσουμε, το σχεδίασε η κυρία Διαμαντοπούλου για πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα και 10 μέρες πριν τις εκλογές βγήκε ένα πρόγραμμα κατάρτισης ανέργων με επιταγές κατάρτισης. 100 ώρες το πρόγραμμα, 500 ευρώ άνεργος και 700 μόνο στα ΚΕΚ. Ενώ είμαστε αδειοδοτημένοι βάσει του νόμου της διαβίου μάθησης, παρέχουμε μη τυπική εκπαίδευση, αποκλειστήκαμε θεσμικά. Δεν υπάρχουμε καν. 22 εκατομμύρια ευρώ. Εργαστήρια ελευθέρων σπουδών. Εργαστήριο ελευθέρων σπουδών. Είμαστε βάσει του νόμου 3879-2010. Θα το δω. Έχουμε αποκλειστεί, αλλά είναι 22 εκατομμύρια ευρώ σε 150 ΚΕΚ.
Με παίρνουν τηλέφωνο, με ρωτάνε αν συμμετέχω στο πρόγραμμα. Λέω δυστυχώς δεν συμμετέχω. Εσείς τι εκπαίδευση παρέχετε? Πληροφορική. Βασικές δεξιότητες. Τίποτα το εξειδικευμένο. Μάλιστα. Πριν 3 χρόνια. Ωραία. Είχε γίνει. Ναι, αλλά δεν θέσατε ερώτημα, θέσατε το επαγγελματικό σας πρόβλημα. Γιατί δεν το ξέρω. Για ποιο λόγο? Αλλά θέλω να παρακαλέσω να λειτουργούμε με μια συνολικότερη. Με συγχωρείτε, να σας πω το εξής. Γιατί το λέω με την συνολική αντίληψη. Όχι, θα σας πω τι λέω. Μα δεν θέσατε ερώτημα γενικά για το ΕΣΠΑ. Θα απαντήσω όμως για το ΕΣΠΑ. Θέσατε το ειδικό ερώτημα, ναι, κάνοντας μάλιστα τις διακρίσεις ανάμεσα στα ΚΕΚ, τα εργαστήρια ελευθέρων σπουδών. Μας παρακολουθούν τώρα εκατοντάδες χιλιάδες άνθρωποι. Θέλω να είστε λίγο πιο σύντομοι και λίγο να αναφερόμαστε και στους ανθρώπους που μας βλέπουν. Παρακαλώ. Να σας διευκολύνω, αν μου επιτρέπετε. Μάλιστα. Λοιπόν, εγώ θα ελέγξω γιατί προβλέπονται τα ΚΕΚ και όχι τα εργαστήρια ελευθερών σπουδών. Δεν το ξέρω, θα το δω. Μπορεί να υπάρχει κάποιος λόγος που αυτή τη στιγμή δεν τον έχω υπόψη μου. Η αλήθεια είναι ότι πρέπει να διευκολυνθούν οι άνεργοι μέσω της κατάρτισης. Γιατί στην πραγματικότητα αυτό είναι μια ενίσχυση και μια υποστήριξη των ανέργων. Κατάρτιση. Νεανική επιχειρηματικότητα. Προγράμματα των Δήμων για κοινοφελή εργασία. Προγράμματα απευθείας απασχόλησης στους Δήμους με τη λεγόμενη αυτεπιστασία δίνουν συνολικά 200.000 θέσεις εργασίας. Κυλιόμενες, αλλά 200.000 θέσεις εργασίας. Είναι λοιπόν σημαντικό να αξιοποιήσουμε τα λεφτά αυτά. Το είχα ζητήσει από τον κύριο Μπαρόζο πριν από τις εκλογές του Μαΐου με μία επιστολή μου και πιστεύω ότι θα γίνει αυτό. Τώρα, εάν πρέπει να μπουν και τα εργαστήρια ελευθερών σπουδών, θα σας το πω κάποια στιγμή που θα το έχω διερευνήσει. Βάσει νόμου έχουμε πει. Εντάξει, ωραία. Δεν το ξέρω. Έτσι. Το δω. Όχι, σας λέει ότι είναι νόμιμη, αλλά δεν λειτουργεί ο νόμος. Θα το δω. Ελάτε. Θα έρθω και σε εσάς. Ελάτε. Λέγομαι Μπάμπαλη Δίκη. Θα σας προσφωνήσω, κύριε καθηγητά, γιατί κάποτε ήμουν φοιτήτριά σας στο... Χαίρομαι πολύ. Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης. Στο πρόσωπό μου, δηλαδή εγώ εκπροσωπώ μια κατηγορία επιχειρηματιών. Με τι ασχολείστε? Έχω επιχείρηση με εισαγωγές χονδρική και λιανική παιδικά ενδύματα. Δημιουργήθηκε από το 2009 που άρχισε η οικονομική κρίση και ουσιαστικά ο οικονομικός πόλεμος μέχρι το 2012 μια κατηγορία επιχειρηματιών οι οποίοι προσπάθησαν με όλες τις δυνατότητες που είχαν, τα περιουσιακά τους στοιχεία, τα πάντα, να διασώσουν τις επιχειρήσεις τους, το προσωπικό τους, να μην κάνουν απολύσεις, τις επενδύσεις τις οποίες είχαν κάνει τόσα χρόνια. Άλλοι τα κατάφεραν, πολλοί δεν τα κατάφεραν, διότι ξέρετε ότι στην αγορά κλείσανε πάρα πολλά μαγαζιά. Οι απαιτήσεις μας... Να πάμε στην ερώτηση, ποτέ, σας παρακαλώ. Και ενώ θέλουμε να είμαστε συνεπείς προς τις υποχρεώσεις μας, αυτή η δυνατότητα δεν μας δίνεται. Το ξέρω, ναι, εντάξει. Άμα έχει μειωθεί ο τζίρος... Όχι, ενώ πηγαίνουμε στην εφορία και λέμε ότι μπορείτε να κατασχέσετε τα ακίνητά μας, μπορείτε να πάρετε τις απαιτήσεις μας, ακόμα και αν έχουμε εκτελεστούς τίτλους. Η εφορία επιμένει ότι πρέπει να γίνει μόνο δια της καταβολής μετρητών, που δεν υπάρχει επειδή το έχουμε επενδύσει ήδη στις εταιρείες μας. Δηλαδή λέτε ότι... Δεν προβλέπει η νομοθεσία να εκχωρήσει τα απαιτήσει σας στο δημόσιο εσείς. Ενώ έχουμε απαιτήσεις. Ακόμα οι οποίες όμως και... απαιτήσεις, τι είδους απαιτήσεις είναι εκαθαρισμένες και βέβαιες? Βεβαίως, ναι. Είναι αντιτάξιμες απαιτήσεις? Βεβαίως, διότι εμείς θα έπρεπε να αποδώσουμε ένα ΦΠΑ, το οποίο ποτέ δεν εισπράξαμε, αφού δεν εισπράξαμε τις απαιτήσεις μας. Τα καταστήματα κλείσανε. Και λέμε στην εφορία, εντάξει, να πληρώσουμε. Με ό,τι έχουμε, με απαιτήσεις, με ακίνητα, με όλα. Απλώς δώστε μας την ευκαιρία. Μπορεί να μην αυτό που λέτε να σας πω κάτι. Ποινικά, να μην διωχθούμε ποινικά όπως οι. Εγώ όταν πήγα στο Υπουργείο Οικονομικών, παρότι βέβαια η βασική μου απασχόληση ήταν τα μεγάλα θέματα της διεθνούς διαπραγμάτευσης, είχα πει δύο πράγματα στον διάλογο για το Εθνικό Φορολογικό Σύστημα. Συμφιλίωση του πολίτη με την εφορία, με την δημόσια οικονομική υπηρεσία και συμφολίωση της εφορίας με την κοινή λογική. Μπορεί να υπάρχουν πράγματι δυνατότητες, ευελιξίες, διευκολύνσεις οι οποίες δεν αξιοποιούνται και πρέπει να μπουν μέσα σε ένα σύγχρονο εθνικό φορολογικό σύστημα. Αυτό ήθελα να σας ρωτήσω. Και πρέπει να κάνουμε τη ζωή του επιχειρηματία, του φορολογούμενου, ιδίως όταν είναι ειλικρινής και αγωνίζεται πιο εύκολα. Αυτό, διότι εμείς έχουμε δηλώσει κανονικά όλες μας τις απαιτήσεις. Εντάξει.
Ευχαριστώ. Καλησπέρα, κύριε Πρόεδρε. Ονομάζομαι Κάβελος Νικόλαος, είμαι ιδιωτικός υπάλληλος. Στις 23 Σεπτεμβρίου 2011, σε μια δικιά σας συνέντευξη, αναφέρετε και λέτε ότι η ΔΕΗ δεν είναι εισπρακτικός μοχλός για το κράτος, για τέλη και φόρους. Το ηλεκτρικό ρεύμα είναι κοινωνικό αγαθό. Κύριε Πρόεδρε, 2,5 μήνες μόνο μετά, από τη Θεσσαλονίκη βγαίνετε ο ίδιος, ανακοινώνετε ότι εν τέλει το λεγόμενο χαράτσι των ακινήτων θα μπει στα τιμολόγια της ΔΕΗ. Και εγώ σας ρωτάω, είπατε πριν ότι είστε ειλικρινείς. Ήσασταν ειλικρινείς στις 23 Σεπτεμβρίου 2011 απέναντι σε εμάς, στον ελληνικό λαό. Και αν ναι, μπορώ να σε εμπιστευτώ, αλλάξατε τα λόγια σας μόνο μέσα σε 2,5 μήνες. Με συγχωρείτε. Θεωρώ ότι η ΔΕΗ δεν είναι εισπρακτικός μηχανισμός. Το πιστεύω αυτό. Η ΔΕΗ δεν πρέπει να εισπράττει ούτε το τέλος της ΕΡΤ, ούτε τα δημοτικά τέλη. Δεν πρέπει να εισπράττει. Μισό λεπτό. Δεν πρέπει να εισπράττει η ΔΕΗ, η οποία κανονικά πρέπει να λειτουργεί με κριτήρια ιδιωτικο-οικονομικά. Διότι υπάρχουν και άλλοι πάροχοι. Τώρα βεβαίως κλείσαν οι άλλοι πάροχοι, αλλά υπήρχαν μέχρι πρότινος και άλλοι πάροχοι. Τον Σεπτέμβριο η χώρα βρέθηκε με ένα τεράστιο δημοσιονομικό κενό. Έπρεπε να βρεθούν επιγόντως 5 δισεκατομμύρια. Εάν δεν παίρναμε τα 2 δισεκατομμύρια από το ειδικό τέλος ακινήτων, έπρεπε να τα πάρουμε πάλι από τις συντάξεις ή από τους μισθούς των δημοσίων υπαλλήλων ή από άλλη έκτακτη εισφορά. Η σκέψη ήταν ότι εάν θέλουμε να δώσουμε ξανά αξία στα ακίνητα, γιατί στα ακίνητα είναι επενδεδημένα το 420% του ΑΕΠ. Πριν την κρίση, οι Έλληνες ένιωθαν ότι έχουν σε ακίνητα επενδεδημένα τόσα δισεκατομμύρια που ισούνται με το 420% του ΑΕΠ. Αν το χρέος μας ήταν στο πικ του 160, ας πούμε, η περιουσία των ιδιωτών σε ακίνητα ήταν 420. Και η συσφορά αυτή ως ποσοστό είναι ελάχιστη. Θα μου πεις, υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι έχουν ακίνητα που δεν αποδίδουν. Υπάρχουν άνθρωποι που έχουν περιουσία αλλά δεν έχουν εισόδημα λόγω της κρίσης. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι από την άλλη μεριά έχουν διακινήσει παραοικονομικά πάρα πολλές υπεραξίες στα ακίνητα, έχοντας απαλλαγή από πολλά χρήματα που δεν κατευλήθησαν στο ταμείο του κράτους, διότι έφυγαν μέσα στην παραοικονομία. Έτσι δεν είναι? Κύριε Πρόεδρε, μιλάτε πολύ σωστά. Απλά να ρωτήσουμε το εξής. Μιλάμε για 2,5 μήνες μετά. Αν μιλάμε για τέτοια προχειρότητα μόνο για το θέμα του μηχανισμού. Ακριβώς. Εμείς είπαμε μιλάμε για μεγάλη προχειρότητα για το ελληνικό κράτος. Ότι με τις εφορίες, ακούστε να σας πω κάτι. Υποφυσιολογικές συνθήκες λοιπόν, υποφυσιολογικές συνθήκες ειρηνικές, η ΔΕΗ δεν πρέπει να εισπράττει ούτε δημοτικά τέλη, ούτε τέλος υπέρ της ΕΡΤ, ούτε τίποτα. Μόνο την αξία του ηλεκτρικού ρεύματος. Άρα, μισό λεπτό. Μισό λεπτό. Ήσασταν ειλικρινείς 23 Σεπτεμβρίου. Απολύτως. Μα το αλλάξατε όμως μετά. Μα το άλλαξα διότι είμαι σε ανάγκη ως Υπουργός Οικονομικών, υπό συνθήκες οικονομικού πολέμου, μέσα να βρω μήνες, έναν τρόπο. Βεβαίως, μέσα σε 2,5 μήνες. Άλλαξαν τόσο πολύ τα πράγματα. Βεβαίως, διότι, μήπως διότι βρέθηκα αντιμέτωπος, βρεθήκαμε αντιμέτωποι με ταμιακό πρόβλημα του κράτους. Εάν δεν εισπράταμε τα 2,2 δισεκατομμύρια που καταφέραμε να εισπράξουμε από το ειδικό τέλος, θα έπρεπε ή να κοπούν μαχαίρι συντάξεις ή να μεταφερθεί το βάρος αυτό πάλι σε αυτούς οι οποίοι κάνουν φορολογική δήλωση και δηλώνουν εισόδημα. Αυτοί είναι συγκεκριμένοι, διότι ένα μέρος του εισοδήματος δυστυχώς δεν δηλώνεται και θα είχαμε στην πραγματικότητα μία υπερφορολόγηση ενός μικρού τμήματος του πληθυσμού. Και επειδή έχω ακούσει πολλά ότι υπήρχε η απειλή διακοπής του ρεύματος, σε κανέναν δεν κόπηκε λόγω του ειδικού τέλους κατανάλωσης το ρεύμα. Μάλιστα. Σε κανέναν. Το όνομά σας και την ερώτησή σας. Έτσι. Πέτρος Πλουμής. Θα ήθελα, κύριε Πρόεδρε, να κάνω μια ερώτηση σχετικά με το δημογραφικό και το τι περιλαμβάνεται στο πρόγραμμά σας, μια που δεν το βρήκα ψάχνοντας στο διαδίκτυο. Έχετε εξισώσει τους πολυτέχνους με τους άγαμους μέσα στα πλαίσια των οικονομικών μέτρων που έχουν ληφθεί. Ποια είναι η δέσμευσή σας επ' αυτού? Όχι, δεν έχουν εξωθεί. Για δεν έχουν εξωθεί οι πολυτεχνείς με τους άγαμους καθόλου. Το μόνο που έγινε σε κάποια στιγμή ήταν ότι το πολυτεχνικό επίδομα για όσους έχουν ετήσιο εισόδημα άνω των 45.000 περιορίστηκε. Αυτό έγινε. Μεταγραφές, φορολογία. Για τη φορολογία σας λέω. Τη φορολογία σας λέω. Αυτή η αλλαγή έγινε στο πολυτεχνικό επίδομα.
για αυτούς που έχουν εισόδημα άνω των 45.000. Αυτή ήταν η αλλαγή που έγινε. Εάν πιστεύετε ότι εν πάση το 45 είναι μικρό όριο, μακάρι να μπορούσαμε να δώσουμε και πολύ μεγαλύτερα επιδόματα. Το δημογραφικό πρόβλημα, σας πω πώς λύνεται στην πραγματικότητα, αν θέλουμε να είμαστε ειλικρινείς, επιδοτώντας το δεύτερο παιδί. Γιατί το δημογραφικό πρόβλημα της χώρας δεν είναι το τρίτο και τέταρτο παιδί. Είναι δυστυχώς το ότι οι Έλληνες δεν κάνουν ούτε το δεύτερο. Αν κάνουν το πρώτο. Εάν για να λύσεις το δημογραφικό πρόβλημα, στο δεύτερο παιδί πρέπει να επενδύσεις. Αλλά η χώρα όταν συνέλθει και γίνει ξανά μια κανονική χώρα, στο δεύτερο παιδί πρέπει να επενδύσει. Μάλιστα. Αν θέλουμε να κάνουμε σοβαρή δημογραφική πολιτική. Φυσικά θα στηρίζει τον πολύτεκνο, τον τρίτεκνο, αλλά εάν δεν δώσει ένα κίνητρο στους μεγάλους αριθμούς, στη μεγάλη μάζα των ζευγαριών που είναι το θέμα δεύτερο παιδί, βλέπω εδώ όλοι οι άνθρωποι που είναι νεότεροι από μένα δεν διστάζουν να κάνουν δεύτερο παιδί. Και εγώ έχω ένα παιδί, δυστυχώς. Ευτυχώς που το έχω, δυστυχώς ελάτε, που δεν παρακαλώ, έχω άλλα. Όχι, όχι, σας παρακαλώ πολύ. Ελάτε, το όνομα και την ερώτηση. Γιάννης Φωλιάς ονομάζομαι, πρόεδρε. Θέλω να επιμείνω λίγο στον τουριστικό τομέα. Στον τουριστικό τομέα. Εγώ κατάγομαι από την ΚΟ, το τρίτο δημοφιλέστερο προορισμό της Ελλάδος. Δικαίως. Πάνω από ένα εκατομμύριο, τουρίστες περνάνε το καλοκαίρι από το νησί μας. Ναι. Ξέρετε που καταλήγουν αυτοί όλοι. Καταλήγουν με τη μέθοδο του all inclusive, δηλαδή το φτηνό οικονομικό πακέτο, στα μεγάλα ξενοδοχεία. Αυτοί οι άνθρωποι μαντρώνονται σαν τα πρόβατα και έξω οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις, σας μιλάω ειλικρινά, σε ένα νησί που θα έπρεπε να ευημερούμε. Το είναι όπως το λέτε. Σε ένα νησί που θα έπρεπε να ευημερούμε και να είμαστε όλοι πλούσιοι, ειλικρινά σας μιλάω, κλείνουν όλα τα μαγαζιά. Δεν ισχύει αυτό μόνο στην ΚΟ. Ναι, σε όλα τα μεγάλα νησιά. Ισχύει δυστυχώς παντού. Ακούστε τώρα το δεύτερο. Είναι το μοντέλο που έχουν επιβάλει οι μεγάλοι τουριστικοί πράκτορες. Ακούστε λοιπόν. Στην ερώτηση. Ναι, ναι. Οι άνεργοι πλέον μικροεπιχειρηματίες πάνε να δουλέψουν στα μεγάλα ξενοδοχεία, δεν μπορούν να δουλέψουν γιατί πάνω από το 70% των εργαζομένων είναι αλλοδαποί, μαθητευόμενοι από την Ευρωπαϊκή Ένωση ανασφάλιστοι. Κατά παράβαση του ποσοστού των σταζιέρ, έτσι, γιατί το ποσοστό των σταζιέρ είναι πολύ συγκεκριμένο που πρέπει να υπάρχει. Λοιπόν, απ' την άλλη, διαθέτουμε τη Μαρίνα της ΚΟ, ένα στολίδι, το οποίο έχει μόνο 250 θέσεις ελιμενισμού και αναγκάζονται όλοι το yachting sailing να πηγαίνει στην Τουρκία απέναντι, που έχει δεκάδες μαρίνες. Θέλω να σας πω το εξής. Διαθέτουμε ένα πυρηνικό όπλο που είναι ο τουρισμός. Όλα αυτά τα χρόνια κανένας δεν μπόρεσε να το αναπτύξει ώστε να έχουμε όχι μόνο ποσότητα, αλλά και ποιότητα. Ωραία. Έχετε, σας παρακαλώ, δύο πράγματα να προτείνετε το πώς θα μπορέσουμε να πάρουμε τη θέση που μας αρμόζει επιτέλους στο παγκόσμιο τουριστικό στερέωμα. Κάστε, επειδή έχω κάνει τεράστιες προσπάθειες. Είναι βέβαια η δεύτερη φορά που τίθεται το ίδιο ερώτημα. Θα σας πω το εξής πολύ συνοπτικά. Πρέπει να πιστέψουμε ως χώρα ότι πρέπει να επενδύσουμε στον τουρισμό. Και πρέπει να μας βοηθήσουν όλοι. Οι τοπικές κοινωνίες, οι δήμοι, οι περιφέρειες. Και πρέπει να πάρουν πάνω τους ένα μεγάλο βάρος των πρωτοβουλειών αυτών. Δηλαδή, το θέμα των μαρινών στο Αιγαίο ή στο Ιόνιο δεν πρέπει να είναι θέμα της κυβέρνησης, του Πρωθυπουργού, της Βουλής. Αυτά είναι θέματα που πρέπει να τρέχουν με επιχειρηματικό τρόπο, με μια managerial προσέγγιση, να παράγεται αποτέλεσμα. Αλλά αν δείτε τι προβλήματα υπάρχουν στη χωροθέτηση, στην περιβαλλοντική αδειοδότηση, στις αντιρρήσεις των τοπικών κοινωνιών, εάν επικρατήσει μια συγκεκριμένη αντίληψη πολιτική στη χώρα, δεν πρόκειται να υπάρξει καμία επένδυση, καμία αναπτυξιακή πρωτοβουλία. Καμία. Καμία. Λοιπόν, σας λέω, αν επικρατήσει μια συγκεκριμένη πολιτική αντίληψη, δεν πρόκειται να γίνει τίποτα. Αν οι κοινωνίες δεν βοηθήσουν, εάν η τοπική αυτοδιοίκηση δεν βοηθήσει, δεν πρόκειται να γίνει όχι επένδυση στον ορυκτό πλούτο, δεν πρόκειται να γίνει ούτε επένδυση σε ξενοδοχιάκι. Έτσι. Εδώ βλέπουμε τις επιπτώσεις στην ακτοπλοεία, τις επιπτώσεις στην κρουαζιέρα, τις επιπτώσεις στην αυπηγοεπισκευαστική βιομηχανία, από συνδικαλιστικές δραστηριότητες, από αντιδράσεις, από απεργίες, από πολιτικές πιέσεις. Και βλέπουμε όπου πάει να γίνει μία επένδυση, αμέσως προσφυγή, δικαστήριο, αναστολή, πρόοδου. Δεν πρόκειται να υποχωρήσει έτσι η χώρα. Πρέπει να συνοηθούμε για τα βασικά. Δεν είναι εύκολο να συνοηθούμε. Και η συνεννόηση αυτή δεν είναι θέμα κομμάτων, κυβέρνησης, πολιτικών προσώπων. Είναι και θέμα της κοινωνίας. Και επειδή η κοινωνία είναι αόριστη έννοια, σε τοπικό επίπεδο, εκεί που θα πατήσει η επένδυση, εκεί φαίνεται αυτό. Πρέπει οι Έλληνες να το σταθμίσουμε αυτό, να το εκτιμήσουμε.
Θα κάνουμε μία μικρή τελευταία διακοπή, μία ερώτηση και θα κλείσουμε. Κάτι θεαματικά απλό μόλις έφτασε και σας φέρνει συναρπαστικούς αγώνες από το ελληνικό πρωτάθλημα, το Champions League και την Premier League. Τις καλύτερες ταινίες του Hollywood σε πρώτη προβολή. Υπέροχα παιδικά και όλα τα ελεύθερα ψηφιακά κανάλια. Τόσο απλά. Υποδεχτείτε τη Nova Επίγεια. Το νέο, εύκολο τρόπο να βλέπουν όλοι Nova με απλή εγκατάσταση, χωρίς δορυφορικό πιάτο, μόνο από 9,90 το μήνα και τους δύο πρώτους μήνες δώρο. Nova Επίγεια. Θεαματικά απλό. Πεσμένες επιδόσεις. Ανεβάστε τις με το Men Sex. 9 στους 10 άντρες λαμβάνοντας Men Sex βελτίωσαν φυσικά τη στιτική τους λειτουργία. Ανεβάστε αυτοπεποίθηση και ερωτική ζωή στα ύψη. Men Sex. Φυσικά σε ξεσηκώνει. Power Health. Από το φαρμακείο της φύσης στο φαρμακείο της γειτονιάς. Χωρίς την ελιά θα ήταν μία ακόμη ξανθιά. Χωρίς το φρουτόδες άρωμα, την πιο απαλή γεύση, το μοναδικό χρυσόξανθο χρώμα και το όνομα Kaiser θα ήταν μία ακόμη ξανθιά μπύρα. Μία νέα σταρ γεννήθηκε από την Kaiser. Υποδεχτείτε την. Kaiser Blonde. Η βελούδινη πλευρά της Kaiser. Σε έναν κόσμο που αλλάζει ραγδαία, μόνο η σωστή εκπαίδευση ανοίγει δρόμους. Μητροπολιτικό Κολέγιο. 30 χρόνια μπροστά στην ιδιωτική εκπαίδευση στην Ελλάδα. Αναγνωρισμένο από το Ελληνικό Υπουργείο Παιδείας και το Βρετανικό Συμβούλιο Πιστοποίησης, σε αποκλειστική συνεργασία με κορυφαία δημόσια βρετανικά πανεπιστήμια, προσφέρει το μεγαλύτερο εύρος επιστημών. Διαθέτει ιδιόκτητο κάμπους στα πρότυπα των μεγαλύτερων πανεπιστημίων του κόσμου. Συνεργάζεται με τους πιο έγκριτους ακαδημαϊκούς και επιστήμονες και διαμορφώνει τους ηγέτες του αύριο σήμερα. Μητροπολιτικό Κολέγιο. Αθήνα, Θεσσαλονίκη. Στους 97,8. Opel Astra κυριαρχεί στην κατηγορία του. Ζήστε την εμπειρία Astra με οικονομικούς κινητήρες βενζίνης και δίζελ για χαμηλή κατανάλωση και χαμηλές εκπομπές ρήπων. Αποκτήστε τώρα το best seller της κατηγορίας με ελάχιστο όφελος 3.000 ευρώ. Opel. Εκτάκτος το Σάββατο με τη Real News. Χάρης Αλεξίου, Θάνος Μιχούτσικος, «Η αγάπη είναι ζάλι» 1986. Μαζί, Tom Jones, όλες οι μεγάλες επιτυχίες. Μη χάσετε το τρίτο CD και «Who is who», ο απόλυτος οδηγός για τις διακοπές σας. Real News, η αληθινή εφημερίδα. Εκτάκτως το Σάββατο με τη Real News. 40.000 ευρώ μετρητά. 4 τυχεροί αναγνώστες που θα βρουν τις επιταγές στις σελίδες της εφημερίδας κερδίζουν αμέσως από 10.000 ευρώ. Εκτάκτως το Σάββατο, μη χάσετε τη Real News. Θα σου πω τώρα κάτι. Κάτι να το ξέρεις πριν από όλους. Πίσω από την κρίση είναι η εξωγήινη. Τι λέρε μας τώρα. Και θα μου πεις που το ξέρεις ρε Μιτσάρα. Μου το έχουν πει οι ίδιοι, είναι παντού. Βρίσκονται ανάμεσά μας. Είναι η γυναίκα του καφετζή. Έχεις δει κάτι αυτιά που έχει. Τι μαθαίνει κανείς σήμερα. Εσύ από πού ενημερώνεσαι. Real.gr. Η ειδική στην ενημέρωση. Και θέλεις να του δώσεις όλη τη γνώση και την αγάπη σου. Θέλεις να του δώσεις ό,τι καλύτερο έχεις. Φρέσκο γάλα με βγάλ. Ποιότητα που εμπιστεύεσαι. Για αυτούς που αγαπάς. Φρέσκο γάλα με βγάλ από τη Μακεδονία. Τώρα με φρέσκια εμφάνιση. Έλα, Θανάση! Έλα, Μακεδάκη, τι κάνεις! Πούσκα σε μετάφραση. Στα ρώσικα και χρειάζομαι βοήθεια. Μια μεταφρασούλα είναι. Τον σλιόμ, ολίφκε θρόμπα, ντά. Ολίφκε τσουτσουνάτε. Βλαταγόστ. Γεκατερινμπορκ. Πίτερμπορκ. Διρουμπιτζάν. Πού πα. Εγώ με Δημητράη. Εσύ, Κάλοβα.
και απ' αύριο στη μαμούσκα σου. Αυτά, Θανάση. Εντάξει, ευχαριστώ, Βαγγέλη. Άντε, γεια. Ψυχούλα, Βαγγελάκης. Νέα εποχή προγραμμάτων ΟΤΕ για επιχειρήσεις με απεριόριστες κλήσεις προς τα ενδοετερικά κινητά. ΟΤΕ Business Double Play. Συνδυάστε απεριόριστα, σταθερά και ενδοετερικά κινητά με Business Connex σε ένα χαμηλό πάγιο. Από τον ΟΤΕ. Το αγαπημένο σας Qashqai, τώρα και με diesel κινητήρες 1500 και 1600 κυβικά με 130 άλογα 2x4 και 4x4. Νέο Nissan Qashqai, δικό σου, από 15.990 ευρώ. Ο πατέρας μου τροκομούσε από παλιά και τροκομούσε το μητά του. Από εκεί πήραμε κι εμείς μια εικόνα της τροκόμησης. Η γραβιέρα Κρήτης που παράγουμε είναι ένα παραδοσιακό προϊόν. Το ξεχωριστό που έχουμε είναι η ποιότητα του γαλάτου. Τα πρόβατα είναι ελευθέρα βοσκή, βόσκουν έξω. Με τα ΑΒ Βασιλόπουλο συνεργαζόμαστε περίπου στα 17 χρόνια. Μας έχει βοηθήσει πάρα πολύ όσον αφορά τον εξυγχρονισμό των εγκαταστάσεων μας. Βέβαια, είναι δύσκολες οι εποχές για όλο τον κόσμο. Πιστεύω πάρα πολύ στα ΑΒ που συνεργαζόμαστε, γιατί επενδύει στον τόπο μας και στηρίζει εμάς τους παραγωγούς. Εμείς στα ΑΒ πιστεύουμε, στηρίζουμε και αγκαλιάζουμε τον Έλληνα παραγωγό, επιλέγοντας για εσάς τα καλύτερα ελληνικά προϊόντα. 73 χρόνια ΑΒ. 73 χρόνια δίπλα στον Έλληνα παραγωγό. Ήρθε το νέο Peugeot 208 με κινητήρες βενζίνης και δίζελ. Νέο Peugeot 208 από 10.930 ευρώ.